Πολλές δεκαετίες μετά, τα λόγια του Αντώνιο Νέγρη μοιάζουν να συμπυκνώνουν τα αίτια, τα γεγονότα, τα αποτελέσματα και τις συνέπειες των δεκαετιών που πέρασαν και έρχονται να ασκήσουν την ξεχασμένη κριτική στο σήμερα της Αθήνας. Ανθρώπινη καταπίεση και εξαθλίωση δοκιμάστηκαν σε οριακές τιμές. Η πόλη έμεινε στάσιμη, μεταλλάχθηκε, έμεινε στάσιμη, συρρικνώθηκε, μεταλλάχθηκε, γιγαντώθηκε. Το κράτος το ίδιο. Η ροή που ακολούθησε η κοινωνία μπροστά σε αυτές τις διακυμάνσεις αντιμετωπίζεται με μια ψυχραιμία πλέον ως φυσική. Το ιδεατό τρίγωνο, πόλη, κράτος, κοινωνία, κατέστρεψε και δόμησε ξανά το υλικό πολεοδομικό τρίγωνο. Το υλικό κατέστρεψε και δόμησε ξανά το ιδεατό. Το χάος ρύθμισε το παιχνίδι αυτής της διαδοχής, πάντα κάτω από το άγρυπνο βλέμμα της εξουσίας. Αλλά η εξουσία αλλάζει συνεχώς προσωπία. Δεν ήταν ποτέ τόσο ορατή όσο τα τρίγωνα που ορίζει. Το κράτος υπήρξε ένα προσωρινό προσωπείο για αυτήν. Ξεπεράστηκε και αυτό. Άλλωστε οι αλλαγές έρχονται άλλοτε σταδιακά και άλλοτε ακαριαία. Έτσι δημιουργήθηκαν νέα, πολλά προσωπεία γύρω από κάθε πολίτη. Κινούνται ασταμάτητα μαζί μέσα στην πόλη. Πολίτες περικυκλωμένοι. Κάποιοι είναι χαμογελαστοί και πρόθυμοι, άλλοι λυπημένοι και αδιάφοροι. Κάποιοι χαμογελαστοί και αδιάφοροι και άλλοι λυπημένοι και πρόθυμοι. Οι εικόνες που προβάλλονται ανήκουν στο παρελθόν, στο παρόν και στο μέλλον της Αθήνας. Ο πολίτης δεν έχει το χρόνο να αναζητήσει προσανατολισμό. Πρέπει να επιλέξει κατευθύνσεις σε ερωτήματα με αστερίσκους που προβάλλονται σε κάθε κύτταρο του οργανισμού της πόλης και της κοινωνίας. Ο αστερίσκος συμπληρώνει με μικρά πλάγια γράμματα την υποσημείωση «Δεν υπάρχει εναλλακτική λύση». Ο συντάκτης όλων των ερωτημάτων φυσικά παραμένει άγνωστος. Τα ερωτήματα είναι πάντα κέρια και οι απαντήσεις επιβάλλεται να είναι άμεσες. Η εισαγωγή αυτή αποτελεί το πλαίσιο όσων θα ακολουθήσουν. Υπάρχουν ασάφειες και αυθαίρετα λόγια, μικρές αλήθειες και μεγάλη υποκειμενικότητα. Πρέπει να γίνει ξεκάθαρο από την αρχή πως το αντικείμενο αυτού του ντοκιμαντέρ είναι η πραγματικότητα. Δεν απέχει από αυτήν. Την αναπαράγει εντός των ορίων που θέτει ο λόγος και η εικόνα. Ας δούμε την οικονομική κρίση που εξελίχθηκε σε ηλική μέσα από τις εικόνες της πρόσφατης ιστορίας της πόλης. Ένας πόλεμος διαδραματίστηκε με σκοπό την καταστροφή. Η καταστροφή σε συνδυασμό με την κρίση δημιούργησαν μια ευκαιρία για την αλλαγή της κορεσμένης αστικής πραγματικότητας. Αλλά επειδή η αλλαγή σε προϋπάρχον κατασκεύασμα προϋποθέτει τις χρονοβόρες διαδικασίες μετασχηματισμών, η βέλτιστη προοπτική ήταν αυτή της εκμετάλλευσης της καταστροφής και της εκ νέου ανοικοδόμησης. Το σύνολο αυτών των διαδικασιών, όπως είναι εύκολα κατανοητό, δεν περιέλαμβανε μόνο την πόλη στη υλική της υπόσταση, αλλά πολύ περισσότερο το προσωπείο της εξουσίας και κυρίως την ίδια την κοινωνία. Για να τηρηθεί μια ακολουθία στα γεγονότα με βάση κάποια ιστορική σειρά, ας αναζητήσουμε την πηγή της έντασης. Η εξουσία βρέθηκε αντιμέτωπη με ένα αδιέξοδο. Το οικονομικό μοντέλο κατέρρευσε. Η κοινωνία κρίθηκε εκ του αποτελέσματος ανέτοιμη να απορροφήσει τις δυνάμεις που της ασκήθηκαν από την κατάρρευση. Οι υποδομές της πόλης ήταν ακατάλληλες για να υποστηρίξουν μια διαδικασία ραγδαίου μετασχηματισμού για το οικονομικό μοντέλο και την κοινωνία. Το εξουσιαστικό σύστημα αντέδρασε με φυσικό και συνάμα ενστικτώδη τρόπο. Η λύση ήταν η εκμετάλλευση της καταστροφής. Αρχικά της κοινωνίας
και στη συνέχεια του αστικού περιβάλλοντος. Για την κοινωνία, η κατάρρευση του οικονομικού μοντέλου σήμαινε μια ταυτόχρονη κατάρρευση πολλών κοινωνικών δομών και σχέσεων. Για την πόλη, σήμαινε τη διαμόρφωση ενός απάνθρωπου, εξουσιαστικού και δυσβάσταχτου αστικού περιβάλλοντος. Έτσι το πλήθος αφέθηκε σε συνθήκες ακραίας εξαθλίωσης, αβεβαιότητας και κοινωνικής αστάθειας και άρχισε να διαμορφώνει το αντικείμενο στο οποίο αναγνώρισε την έκφραση αυτών. Άρχισε να καταστρέφει την πόλη, προσωποποιώντας σε αυτήν τον εχθρό και την αιτία των δεινών του. Μια παρατεταμένη περίοδος με εμπόλεμα χαρακτηριστικά εκτυλίχθηκε κυρίως στο κέντρο της Αθήνας. Ο αστικός χώρος της πόλης γέμισε με ανθρώπινες μονάδες που ήταν δύσκολο να ξεχωρίσεις αν ήταν νεκροί ή απλά άνεργοι. Οι άστεγοι δεν είχαν ουσιαστικές διαφορές από όσους στεγαζόταν σε κάποιο διαμέρισμα. Οι εργαζόμενοι έμοιαζαν με φυλακισμένους. Η πόλη ήταν η έκφραση της υπερμοντέρνας φυλακής. Οι πολίτες αποτύπωσαν στα κτίρια την παρακμή της εποχής τους. Ο δημόσιος χώρος μετατράπηκε σε ένα πεδίο οικονομικών, ιδεολογικών και κοινωνικών συγκρούσεων. Ο ιδιωτικός χώρος έγινε ένα μίζερο καταφύγιο για τα πλήθη. Άλλος ένας πειραματισμός της εξουσίας είχε τεθεί σε λειτουργία. Μια καινούρια μνήμη άρχισε να εγγράφεται τότε στην ιστορία της πόλης. Η μνήμη της εγκατάλειψης και της εξαθλίωσης. Συντρίμμια, κτίρια κουφάρια, έλεγχος, σύγκρουση. Όμως το πλήθος δεκαετίες πριν την κατάρρευση του οικονομικού μοντέλου είχε διαμορφωθεί στα πρότυπα μιας μνήμης αδύναμης. Απουσίαζε κάποια συλλογική ταυτότητα που θα δομούσε συνθήκες ελεύθερων κοινωνικών μετασχηματισμών. Το θέαμα της πόλης είχε καταφέρει πριν από την κρίση να οργανώσει το πλήθος σε ένα σύνολο μη ταυτοτικών μοναδικοτήτων, ανήμπορων να διατηρήσουν μνήμες ανατροπής που θα μπορούσαν να παράξουν κάτι απτό. Ένα αχανές σύνολο από ατομικότητες, αποστασιοποιημένες από κάθε τι που θα μπορούσε να αναγνωριστεί ως κοινό. Ήταν βέβαιο, πολύ πριν το ξέσπασμα όλων αυτών, πως η κοινωνία μετά την επιβολή και την αντίδραση δεν θα οδηγηθεί στην ανατροπή, αλλά στην παραίτηση και τη λύθη. Η διάρκεια του πολέμου δεν μπορεί να οριστεί με σαφήνεια. Ο όρος άλλωστε διευρύνεται συνεχώς στην πορεία της παγκόσμιας ιστορίας, οπότε είναι μάλλον αδύνατο να διευκρινιστεί η έναρξη και η λήξη του συγκεκριμένου. Αυτό που είναι εύκολα ορατό και αποτυπώνεται στα ντοκουμέντα εκείνης της εποχής είναι η υποτίμηση κάθε υλικού και άειλου παράγοντα της πόλης. Αξίες, άνθρωποι, κράτος, δομές, μέσα παραγωγής, χώρος, χρόνος και εργασία δέχτηκαν μια παρατεταμένη επίθεση. Κάποιοι από αυτούς υποτιμήθηκαν σε τέτοιο βαθμό ώστε να οδηγηθούν στην ανυπαρξία. Ο λόγος ήταν ο περικυκλωμένος από εξουσίες πολίτης, εκτός από το χάος που είχε να αντιμετωπίσει, να βρεθεί φοβισμένο σε βαθμό που δεν θα μπορεί να αντιδράσει και πρόθυμος για την επερχόμενη ανοικοδόμηση. Η εικόνα του σήμερα συμπυκνώνει την ιστορία της πόλης, στην οποία ανατρέξαμε με κάποιες απλουστεύσεις μέχρι εδώ. Αυτή η ιστορική αναδρομή έχει σημασία για όσα ακολούθησαν και βιώνει σήμερα ο πολίτης σε πραγματικό χρόνο στο κέντρο της Αθήνας. Κάπου εδώ τα ιστορικά στοιχεία ολοκληρώνονται. Προχωρούμε μεθοδικά λοιπόν στο κυρίως θέμα. Για να βοηθηθούμε στην αποτύπωση της πραγματικότητας, αφού αυτό είναι το ζητούμενο του ντοκιμαντέρ, μπορούμε να διαλέξουμε μια πρόταση από το παρόν της πόλης και να την αναλύσουμε αρχικά συντακτικά και στη συνέχεια νοηματικά. Τυχαία εμφανίζεται στην οθόνη μας η εξής. Ο πολίτης εργάζεται στην πόλη. Αρχικά ως προς το συντακτικό κομμάτι έχουμε ένα υποκείμενο, ο πολίτης, ένα ρήμα, εργάζεται και ένα τοπικό προσδιορισμό, στην πόλη. Το αντικείμενο που συνηθίζεται να ακολουθεί το ρήμα σε τέτοιου είδους απλοϊκές προτάσεις απουσιάζει. Είναι κρυμμένο γιατί συντακτικά πάντα υπονοείται. Το προϊόν ή αλλιώς το αποτέλεσμα της ενέργειας που ασκεί το υποκείμενο της ενέργειας του εργάζεται, στη συγκεκριμένη πρόταση δεν υπάρχει.
Συντακτικά δεν είναι δυνατή κάποια περαιτέρω εμβάθυνση. Προχωρούμε στη νοηματική μελέτη της πρότασης, ξεκινώντας από το υποκείμενο που στην περίπτωση αυτή είναι ο πολίτης. Ο πολίτης έχει ήδη αναφερθεί αρκετές φορές και στην εισαγωγή, αλλά και στο πρώτο κεφάλαιο. Η σημερινή εικόνα του είναι ένα συνοθήλευμα όσων προηγήθηκαν. Η πραγματικότητά του, βέβαια, είναι πολύ συγκεκριμένη και δεν μπορεί να καλυφθεί από αυτές τις γενικότητες πάνω στο παρελθόν. Άλλωστε, η ακτινογραφία του σημερινού πολίτη θα αποτυπωνόταν καλύτερα μέσα από τις σχέσεις που αναπτύσσει. Το ρήμα «εργάζεται» είναι η κινητήρια δύναμη αυτής της πρότασης. Νοηματικά είναι ο λόγος ύπαρξης του ίδιου του τοπικού προσδιορισμού, της πόλης, καθώς και ο λόγος ύπαρξης του υποκειμένου, του πολίτη. Το γιατί συμβαίνει αυτό χρειάζεται κάποιες διευκρινήσεις. Η κατάρρευση του οικονομικού μοντέλου και η καταστροφή που την ακολούθησε ήταν φυσικό πως θα οδηγούσε και σε ένα επαναπροσδιορισμό του νοήματος και της έννοιας της εργασίας. Ο οικονομικός χώρος της Αθήνας αποτελεί πλέον ένα πεδίο πειραματισμών που ο αντίκτυπός τους είναι πιο ευδιάκριτος σε κοινωνικό και πολιτικό επίπεδο. Η σταθερότητα που απολαμβάνει σήμερα η Αθήνα οφείλεται σε όλους αυτούς τους πολυεθνικούς ευεργέτες που έδωσαν ξανά δουλειά στο εξαθλιωμένο πλήθος των πολιτών. Οι εταιρείες αυτές κατάφεραν μέσα σε λίγους μήνες να εξασφαλίσουν τους τίτλους ιδιοκτησίας του κέντρου και όχι μόνο, και να εφαρμόσουν ένα νέο πρόγραμμα παραγωγής. Τα προάστια, το λιμάνι και η υπόλοιπη χώρα, μέσα από ένα ταχύρυθμο πρόγραμμα άμεσα αποδοτικών επενδύσεων, άρχισαν να δημιουργούν ξανά ροές προϊόντων, αγαθών, ανθρώπων και υπεραξίας. Οι εταιρείες εκμεταλλευόμενες στο έπακρο την υποτίμηση των μέσων παραγωγής, της εργασίας, των φυσικών πόρων, του χώρου, του χρόνου και της ανθρώπινης ύπαρξης γενικότερα, κατάφεραν να καλύψουν άμεσα τις επενδυτικές ανάγκες για την ανοικοδόμηση του κέντρου της Αθήνας. Ένα κέντρο που στα σχέδια τουλάχιστον προορίζεται για τη γνώση, τη διοικητική διαχείριση όλων αυτών των ροών και στο κοντινό μέλλον την αξιοποίηση της τουριστικής του υπεραξίας. Μια νέα διοίκηση, απελευθερωμένη από κάθε ιδεολογική τροχοπέδη, εφαρμόζεται τα τελευταία 10 χρόνια, θωρακίζοντας την κοινωνική συνοχή εντός ενός παραγωγικού συστήματος που αναπαράγεται εκθετικά με τον χρόνο. Κομβικό σημείο και αρχή του νέου εξουσιαστικού μοντέλου είναι η απομάκρυνση του χρηματοπιστωτικού συστήματος από την τοπική οικονομία ως επικίνδυνο. Τη θέση του πήρε ένα καθεστώς καπιταλιστικής ανταλλακτικής οικονομίας. Εργάζεται λοιπόν ο πολίτης στην πόλη, χωρίς να είναι κάτοχος πορτοφολιού ή τραπεζικού λογαριασμού. Εξασφαλίζει απλώς χρόνο, χωρίς να χρειάζονται μετατροπές του χρόνου σε χρήμα και μετά πάλι σε χρόνο. Είναι ίσως η πιο δημιουργική στιγμή της καταστροφής η εφαρμογή του νέου οικονομικού μοντέλου. Ο χρόνος καταναλώνεται μέσα από τα αγαθά που οι εταιρείες προσφέρουν. Υπηρεσίες και προϊόντα παράγονται και αλλάζουν απλώς χέρια μέσα στον αστικό χώρο. Φυσικά, μαζί με τις υπηρεσίες και το εμπόριο που απασχολούν κομμάτι του παραγωγικού δυναμικού, ένα άλλο μεγάλο ποσοστό πολιτών εργάζεται στην κατασκευαστική βιομηχανία που έχει στηθεί τα τελευταία 10 χρόνια στο κέντρο της πόλης, ώστε να υλοποιηθούν οι απαιτούμενες υποδομές. Η ηλική ανοικοδόμηση της Αθήνας παραμένει το μεγαλύτερο εργοστάσιο καταπίεσης του ηττημένου πλήθους. Όλοι οι εργαζόμενοι αξιολογούνται μηνιαίως. Η διαδικασία αυτή είναι ο βασικός πυλώνας της μισθοδοσίας, που ορίζει το ποια αγαθά θα διακινηθούν και προς ποιον. Προϊόντα και υπηρεσίες προσφέρονται, ανταλλάσσονται και απαλωτριώνονται σύμφωνα με ένα σύστημα τιμολόγησης κάθε εργαζομένου. Οι τιμές δεν αντιστοιχίζονται πλέον σε προϊόντα, αλλά σε κάθε πολίτη. Έτσι, ο ελεύθερος χρόνος διανθίζεται με ανέσεις ανάλογης του μόχθου του καθενός. Ο μόχθος όμως δεν ποσοτικοποιείται από το αποτέλεσμα μονάχα της παραγωγής, αλλά κυρίως από το σύνολο των διευκολύνσεων που προσφέρει ο καθένας στην εταιρεία. Είναι ενδιαφέρον το ότι ο όρος εργασία διευρύνεται παρόμοιο με αυτόν του πολέμου. Ίσως η πορεία του συγκλίνει με ένα περίεργο τρόπο και κάποια στιγμή ταυτιστούν. Με τα χαρακτηριστικά της ανταλλακτικής οικονομίας, τα πλήθη είδαν μπροστά τους την προοπτική μιας πιο δίκαιης κοινωνίας, όπου τα αγαθά διατίθενται ελεύθερα και οι ανάγκες καλύπτονται από το καινούριο σύστημα που εφαρμόστηκε για να βάλει φρένο στην ατομική και συλλογική καταστροφή. Το χρήμα που δέσμευε τις ζωές τους απομακρύνθηκε και βοήθησε στην εξομάλυνση της οργής και στην προαναφερθής παραίτηση. Όμως κάποιες λεπτομέρειες ήταν αδύνατο να γίνουν ορατές από το εξουθενωμένο πλήθος.
Η απουσία λιανικού εμπορίου μεγέθυνε τα κέρδη των πολυεθνικών, καθώς η πληρωμή της εργασίας σε είδος μείωσε ακόμα περισσότερο τους μισθούς στα επίπεδα της χονδρικής τιμής των προϊόντων και των υπηρεσιών. Αυτό φυσικά δεν είχε αντίκτυπο στις ζωές των εργαζομένων, αλλά είχε τεράστιο αντίκτυπο στους ισολογισμούς των εταιριών. Όλη αυτή η μεταβολή της δομής της εργασίας απλώς μετέβαλε την ταξικότητα της κοινωνίας και την επαναπροσδιορίσε. Σε καμία περίπτωση δεν την μετέτρεψε σε αταξική. Ο χρόνος και ο χώρος που απολαμβάνει στην πόλη ο κάθε πολίτης όταν δεν εργάζεται, χώρισε την κοινωνία σε τάξεις εφάμιλες των προηγούμενων, κάτι που εκφράστηκε στον δημόσιο χώρο του κέντρου με τομείς διαφορετικών χρηστών, με παιδεία διαφορετικής ποιότητας ελεύθερου χρόνου. Πριν περάσουμε όμως στον τοπικό προσδιορισμό, ας ολοκληρώσουμε την νοηματική ανάλυση του ρήματος. Το συντακτικά κρυμμένο αντικείμενο του εργάζεται, από κάποια σατανική τυχαιότητα, ταυτίζεται στην εργασιακή πραγματικότητα των πολιτών με την υπεραξία που καθημερινά παράγει το εργατικό δυναμικό και αποτυπώνεται μόνο στους ισολογισμούς. Παραμένει άφαντη μέσα στο νόημα που προσπαθεί να μεταφέρει η συγκεκριμένη πρόταση για την πόλη. Την καρπώνονται οι πολυεθνικές και το πού καταλήγει δεν έχει κανείς την περιέργεια να το μάθει πλέον. Έτσι λύθηκε το πρόβλημα μιας πιθανής υπερσυσσόρευσης του οικονομικού συστήματος. Το πλεόνασμα της παραγωγής αποχωρεί ακαριέα και διατηρεί υγιές το νέο οικονομικό οικοδόμημα, ώστε να συνεχίζει να αναπαράγεται εκθετικά χωρίς να υπάρχει κίνδυνος υπερτροφισμού. Μιας και μια τέτοια κατάσταση έχει αποδείξει η ιστορία πως μπορεί να έχει ολέθριες συνέπειες για τη σταθερότητα και την ασφάλεια των πόλεων. Μικρή ανακεφαλαίωση. Έχουμε αρχικά μια καταστροφή που ακολουθεί το χάος. Η καταστροφή συντελείται και αυτή μέσα σε μια χαοτική πραγματικότητα. Ακολουθεί η υποτίμηση, το ξεπούλημα και καταλήγουμε στη νέα τάξη πραγμάτων. Δηλαδή τη νέα πραγματικότητα του κέντρου της Αθήνας, του τόπου που συμπυκνώνει σε μεγάλο βαθμό τα χαρακτηριστικά του αστικού μετασχηματισμού. Το τι συμβαίνει στα προάστια ή τις υπόλοιπες πόλεις και τα λιμάνια είναι αντικείμενο ενός άλλου ντοκιμαντέρ και θα αποτύπωνε την πραγματικότητα ελλιπώς. Μέσα στην πραγματικότητα του κέντρου της Αθήνας, άλλωστε, υπάρχουν σε μικρά κομμάτια πολλαπλές πραγματικότητες. Λιμάνι, βιομηχανική περιοχή, παραλία, επαρχιακή πόλη, προάστιο, ακριβή γειτονιά, φυσικό τοπίο και κέντρο πόλης δομούν ένα ασυνεχές μέσα και γύρω από ένα τρίγωνο. Συνεχίζοντας την νοηματική ανάλυση της πρότασης, ο τοπικός προσδιορισμός στην πόλη ορίζει τον τόπο στον οποίο τελείται η ενέργεια του ρήματος εργάζεται. Ο όρος πόλη γενικά αναφέρεται στη συγκέντρωση ανθρώπων, κινήσεων, ενεργειών, υλικών και άλλων αντικειμένων. Το ενδιαφέρον στο κέντρο της Αθήνας είναι το γεγονός πως η συγκέντρωση όλων αυτών επιτυγχάνεται πλέον με μια ακραία διάχυση πρωτόγνωρη για την ιστορία του. Μια ακραία συγκέντρωση ιδιαιτεροτήτων. Όλες μαζί συμπλέκουν, αλληλοεπικαλύπτονται, συγκρούονται ειρηνικά και συνθέτουν το νόημα της λέξης πόλη σε ένα αστικοκοινωνικό σύνολο που μπορούμε πλέον να το αποκαλούμε συνεκτικό. Εστιάζουμε αρχικά στο λόφο της Ακρόπολης. Σίγουρα αποτελεί διαχρονικά μια από τις πιο χαρακτηριστικές εικόνες της πόλης. Όσον αφορά στο σήμερα, αποτυπώνει μέσα από την ιστορικότητα και τη μοναδικότητα της τοπογραφίας της περιοχής το πλάνο των πολυεθνικών ιδιοκτητών για το μέλλον του κέντρου. Την τουριστική του αξιοποίηση δηλαδή, που τα τελευταία 10 χρόνια υλοποιείται με γοργούς ρυθμούς και έχει ως στόχο να συνδυάσει την παραγωγή γνώσης και διοίκησης με αυτό του ακριβού τουριστικού προϊόντος. Έτσι, μετά την Ακρόπολη, εμφανίζεται ένα ολόκληρο δίκτυο θεαματικών παροχών και προορισμών υπό ανέγερση. Εντός αυτού του δικτύου, φυσικά, δεσπόζουν οι ήδη υλοποιημένες περιοχές του ακριβού γούστου και της φανταχτερής ζωής. Ανθρώπων και κτηρίων που αναπτύσσονται σε διαφορετικά επίπεδα, επενδυμένα με ηχηρά χαμόγελα, αποτυπώνοντας την πραγματικότητα μιας πόλης που ξεπέρασε τις δυσκολίες, άρχισε να κερδίζει έδαφος ξανά στο διεθνές στερέωμα και είναι έτοιμη να παίξει σημαντικό ρόλο στις οικονομικές εξελίξεις παγκοσμίως. Μικρές κοιτίδες ανάπτυξης σε ένα κέντρο που προσπαθεί να εξαφανίσει το ταχύτερο δυνατό τη μνήμη της θλίψης και της παρακμής από τον αστικό του χώρο. Πλήθος ανέσεων σε χώρους εντός του τριγώνου,
έχουν αρχίσει να προσελκύουν ανθρώπους που εκτιμούν την αθηναϊκή ατμόσφαιρα, την αίσθηση της περιπέτειας και τη θαλπορή της ασφάλειας σε μια ισορροπία. Ένα τουριστικό προϊόν υποδιαμόρφωση έχει εξαιρετικό ενδιαφέρον τόσο για τον κάτοικο εργαζόμενο, όσο και για τον επισκέπτη πελάτη. Έτσι, κάθε τι είναι ενταγμένο με έναν ευχάριστο τόνο σε αυτές τις κοιτίδες. Μια βόλτα στους ανακατασκευασμένους δρόμους πείθει για το πώς μια κοινωνία μπορεί να είναι πολιτισμένη, χωρίς να διακινούνται χρήματα μεταξύ των μελών της. Και αυτό είναι ίσως το ιδιαίτερο της εμπειρίας που προσφέρει σήμερα. Στον τόπο που γεννήθηκε η δημοκρατία, συντελείται μια ακόμα ιστορική αλλαγή των κοινωνικών δομών. Η αλλαγή όμως διανθίζεται με τα γεγονότα που δημιουργεί και κάνει την Αθήνα ακόμα πιο ξεχωριστή. Πληθώρα δρόμενων, εκδηλώσεων, συγκεντρώσεων χαράς και λύπης. Δεδαλώδες τυχαιότητες, συμβάντα, εμπειρίες πλούτου και λιτότητας συνθέτουν μια πόλη πολύπλευρη που παραμένει ζωντανή και σε σημείο βρασμού. Η έκρηξη που όλοι απευχόμαστε απέχει από τη σημερινή πραγματικότητα, γεγονός που είναι ευδιάκριτο στα χαμόγελα και τα πρόσωπα των ανθρώπων. Γεννήθηκε μια ισορροπία για αυτή τη συγκέντρωση τόσων ροών σε τόσο μικρό κομμάτι γης. Ο επερχόμενος θάνατος, με τον οποίο πολλές φορές βρέθηκε αντιμέτωπος στο παρελθόν ο πολίτης, οδήγησε τελικά σε μια γέννα. Και όπως κάθε γέννα, γεμίζει με ελπίδα για ένα μέλλον που μπορεί και πρέπει να είναι καλύτερο. Βρισκόμαστε λοιπόν σε μια διαδικασία γέννησης της νέας πόλης. Τα έργα προχωρούν στα σημεία του κέντρου με εντατικό ρυθμό. Κάποιες περιοχές έχουν μείνει ανεκμετάλλευτες και υποβαθμισμένες, αλλά όχι για πολύ. Τα σχέδια έχουν εγκριθεί. Τα επιχειρηματικά προγράμματα έχουν διαμορφωθεί. Το μόνο που απαιτείται είναι λίγος ακόμα χρόνος. Η στιγμή που το κέντρο της Αθήνας θα αποκτήσει μια όψη αντάξια της ιστορίας του πλησιάζει. Μέχρι τότε, η ανοικοδόμηση θα είναι ορατή μόνο από τους πολίτες οι οποίοι εμπλέκονται σε αυτήν. Για όλους τους υπόλοιπους, το κέντρο είναι ένας καταπληκτικά λειτουργικός χώρος και ταυτόχρονα ατακτοποίητος. Πλήθος από επιλογές, θεαματικές στιγμές, ελευθερία πρόσβαση σε διαφορετικά περιβάλλοντα βίωσης της πόλης απομονώνουν με μαγικό τρόπο τις μεγάλες κλίμακας κατασκευαστικές δραστηριότητες από την κανονικότητά της. Τίποτα δεν παρεμποδίζει τη ροή των αγαθών της εκτόνωσης, των αναγκών και των απολαύσεων. Πριν απομακρυνθούμε από τη γενική ατμόσφαιρα που εκπέμπει η πόλη και εστιάσουμε στα υπόλοιπα συστατικά της στοιχεία, ας σταθούμε για μια στιγμή σε αυτή την πλατεία που τυχαίνει να είναι μία από τις κορυφές του πολεοδομικού τριγώνου του κέντρου, ώστε να αποκομίσουμε μια ακόμα εντύπωση για την αίσθηση που προσφέρει. Η πλατεία συγκεντρώνει τις μνήμες της πόλης από την ίδρυσή της ως πρωτεύουσα. Η παλαιότερη ονομασία της ως πλατεία Συντάγματος δεν ανταποκρίνεται στην τωρινή της χρήση και έχει μετονομαστεί. Το κτίριο που δεσπόζει στην πλατεία έπαψε να λειτουργεί ως θεσμικός φορέας εξουσίας και ταυτόχρονα δεν στοχοποιείται πια ο όμορφα διαμορφωμένος δημόσιος χώρος της ως πεδίο συγκρούσεων και κοινωνικών διεκδικήσεων. Ένα ειρηνικό καταφύγιο για τον κάτοικο και τον επισκέπτη, φορτωμένο με μνήμες εξαθλίωσης και πόνου, αλλά διαμορφωμένο για να αποτυπώνει μια πραγματικότητα απελευθερωμένη από κάθε δυσάρεστη αστική κατάσταση. Η ατμόσφαιρα της πόλης αποδεικνύεται παρά τις διαφορετικές και ιδιαίτερες ποιότητες που διαθέτει, ότι αποπνέει πραγματικά την πολυπόθητη αστική και κοινωνική συνοχή. Πρόσφατη δημοσκόπηση σε μερίδα των κατοίκων του κέντρου αποτύπωσε σε ποσοστό μεγαλύτερο του 60% πως ο πολίτης είναι ευχαριστημένος από την καθημερινότητα που βιώνει. Μονάχα το 5% δήλωσε δυσκολία προσαρμογής στα νέα δεδομένα και το 20% επέλεξε να απαντήσει σε άλλη ερώτηση. Δημιουργείται μια πορεία για τη μέχρι τώρα προσέγγιση του ντοκιμαντέρ πάνω στην πραγματικότητα της Αθήνας. Πώς η κρίση και η καταστροφή μέσα σε πορεία 10 χρόνων μπορεί να μετατραπεί σε ανάπτυξη.
πόσο επερχόμενος θάνατος οδήγησε σε τόσο χρονικό διάστημα σε γέννα. Όσα προηγήθηκαν για την ατμόσφαιρα της πόλης, καλύπτουν μονάχα ένα κομμάτι της πραγματικότητας που εξηγεί νοηματικά τον τοπικό προσδιορισμό. Ίσως το κομμάτι αυτό να αποτελεί για κάποιους την κυρίαρχη νοηματική πτυχή της λέξης πόλη. Για το ντοκιμαντέρ όμως κρίνεται αναγκαία μια περαιτέρω ανάλυση του όρου και σε άλλα δομικά του μέρη, ούτως ώστε να αποσαφινιστεί πιο συνολικά η πραγματικότητα που προσπαθεί να αναπαραστήσει και κατ' επέκταση να δοθεί η δυνατότητα κάποιων απαντήσεων για τα παραπάνω ερωτήματα. Επιστρέφοντας στην όμορφα ή άμορφα διαμορφωμένη προαναφερθήσα πλατεία, εμφανίζεται μια άλλη όψη για τον τοπικό προσδιορισμό που αναφέρεται στη σχέση της μνήμης με την εκπαίδευση και το ρόλο του στην πραγματικότητα της πόλης. Ο πολίτης λοιπόν εκπαιδεύεται στην πόλη μέσα από την καθημερινότητα που βιώνει. Η καθημερινότητα δεν θα μπορούσαμε να υποστηρίξουμε πως αποτελεί συνειδητή επιλογή για το πλήθος που βίωσε τον πολιτικό-οικονομικό μετασχηματισμό. Τα νέα δεδομένα και μνήμες της καταστροφής διαμόρφωσαν την πόλη και άρα το πλαίσιο στο οποίο είναι πλέον υποχρεωμένοι να ζουν. Η ακολουθία των γεγονότων αποδεικνύει πως δεν υπήρξε εναλλακτική λύση για όσους αντιμετώπισαν το πρόβλημα της κρίσης. Έτσι, αναπτύσσεται ένα δεύτερο δίκτυο κάτω από το φανταχτερό δίκτυο του θεάματος και του τουρισμού, με στόχο την προσαρμογή της κοινωνίας μέσω της εκπαίδευσης στην πραγματικότητα που ονειρεύονται οι νέοι ιδιοκτήτες της Αθήνας. Ο κύριος άξονας αποτελεί τη νέα μνήμη που σταδιακά εγγράφεται στους χρήστες αυτής της πόλης, είτε εν αγνία τους μέσω των νέων συνηθιών, είτε συνειδητά παραδειγματίζοντάς τους με τις μνήμες της παρακμής και της εξαθλίωσης του παρελθόντος. Περιθωριοποιούνται και εντάσσονται με ταχύτητα αξίες, ιδέες, καταστάσεις, άτομα, ομάδες ατόμων στη νέα τάξη πραγμάτων. Η Αθήνα οργανώνεται για να διαρκέσει, να διατηρηθεί η ευζοία και η εξέλιξη. Ο στόχος είναι συγκεκριμένος. Η εκ νέου μνημειοποίηση και η επανανοηματοδότηση περιοχών και κτηρίων αποτελούν το περιβάλλον μετεκπαίδευσης του ηττημένου πλήθους στους δημόσιους χώρους. Οι πολίτες που βίωσαν τον αστικό μετασχηματισμό της Αθήνας καταρτίζονται ώστε να αποκτήσουν την ικανότητα χρήσης και αναπαραγωγής της πόλης που ανοικοδομείται. Οι μηχανισμοί του θεάματος, της κατανάλωσης, της διασκέδασης και της ενημέρωσης αποτελούν μέσα εκπαίδευσης που με δημοκρατικά εξουσιαστικό τρόπο υπαγορεύουν τις αποδεκτές συμπεριφορές. Η νέα τάξη στην πόλη όμως πρέπει να θωρακιστεί ώστε να αποδίδει τη ζητούμενη κερδοφορία. Αμέσως γίνεται ορατό ένα παρακλάδι από τον κύριο άξονα του δικτύου. Αναφέρεται στο υπόλοιπο κομμάτι του πληθυσμού που δεν βίωσε τον πολύ συζητημένο μετασχηματισμό, αλλά βρίσκεται τώρα σε διαδικασία θεωρητικής και πρακτικής κατάρτισης. Είναι οι πολίτες που από συγκυρία δεν ήρθαν αντιμέτωποι με αυτό που τους διδάσκεται σαν το ζωφερό παρελθόν της ανεργίας, της ανέχειας και της κοινωνικής αναρχίας. Ας τους ονομάσουμε χάριν ευκολίας εργάτες του μέλλοντος. Αυτοί, άτομα νεαρής ηλικίας συνήθως, πλάθονται και εντάσσονται σταδιακά ως δομικά μέλη του κοινωνικού και οικονομικού οικοδομήματος. Αρχικά αποκτούν τις εμπειρίες και την αίσθηση της πόλης που μέχρι εδώ προσπάθησε να παρουσιάσει το ντοκιμαντέρ. Μαθαίνουν να διαχειρίζονται την εμπειρία της πολυδιάστατης πολιτείας ανάμεσα σε ανθρώπους που προσπαθούν να ξεχάσουν το παρελθόν, γιατί δεν αποτελεί πηγή βιοπορισμού και παρεμποδίζει τα σημερινά δεδομένα της παραγωγικής διαδικασίας. Μετέπειτα, ενσωματώνονται στα πλαίσια ενός χώρου προετοιμασίας για την αστική τους ενεργοποίηση. Ο χώρος διατηρεί ακόμα την πεπαλαιωμένη επωνυμία πανεπιστήμιο. Τα πανεπιστήμια λοιπόν καταλαμβάνουν και αυτά ένα μερίδιο του χώρου του κέντρου. Μέσα σε επιβλητικά κτίρια του παρελθόντος ή πρόσφατα κατασκευασμένα, στεγάζουν τη μεγαλύτερη ίσως επένδυση των πολυεθνικών ιδιοκτητών για το μέλλον. Ένας μηχανισμός σχεδιασμένος για να παράγει συγκεκριμένες τυπολογίες εργατών του μέλλοντος. Κάθε στιγμή είναι γνωστός ο χαρακτήρας των θέσεων της εργασίας που πρέπει να καλυφθούν. Οπότε η διεκπαιδευτική διαδικασία προσαρμόζεται σε αυτές τις ανάγκες, χωρίς περιττά μαθήματα για ειδικότητες που θα δημιουργούσαν άνεργους του μέλλοντος. Τακτοποιημένα πανεπιστημιακά συστήματα, οργανωμένα με βάση το νέο οικονομικό μοντέλο, διαλέγουν πολίτες, τους εκπαιδεύουν και τους προσφέρουν στην εκάστοτε εταιρεία που τα χρηματοδοτεί. Δυνατότητα επιλογής επαγγέλματος φυσικά δεν υπάρχει από τους πολίτες αυτούς. Είναι άλλωστε γνωστή η επώδυνη κατάσταση της αδυναμίας εργασίας πάνω στο αντικείμενο που έχεις καταρτιστεί. Έτσι, ο μονόδρομος της επιλογής εντός μιας περιορισμένης λίστας ειδικοτήτων
είναι περισσότερο η απόφαση στο δίλημμα επιβιώνω ή όχι. Χωρίς μεγάλη σκέψη, ο συμβιβασμός αποκτά χαρακτηριστικά επιτυχίας. Σε χώρους διαμορφωμένους για να αισθάνεται ο κάθε συμβιβασμένος επιτυχών, οι εργάτες του μέλλοντος έρχονται σε μια πρώτη επαφή με το περιβάλλον που από εδώ και στο εξής θα αποτελεί ένα μεγάλο κομμάτι της καθημερινότητάς τους. Πριν αναφερθούμε στο εργασιακό περιβάλλον, ας δούμε αποσπασματικά δύο ακόμα κομμάτια της δομής της εκπαίδευσης. Ο εργάτης του μέλλοντος, όντας σε διαδικασία κατάρτισης, παράλληλα παράγει τελικά προϊόντα, άμεσα ή έμεσα εκμεταλλεύσιμα από τις επιχειρήσεις, εντός και εκτός του κέντρου της Αθήνας. Το πανεπιστήμιο εντάσσεται στη λογική των επιχειρήσεων και όχι σε αυτήν του θεσμικού φορέα προσφοράς γνώσης. Η λογική αυτή, μάλιστα, ικανοποιεί τη λειτουργία της καπιταλιστικής ανταλλακτικής οικονομίας, καθώς το αντικείμενο της εκπαίδευσης μεταδίδεται με τέτοιο τρόπο, ώστε πάντοτε να επιστρέφει στην εταιρεία ένα παραγόμενο αποτέλεσμα με αξία ανάλογη των διδάκτρων. Κλείνοντας το κομμάτι που μας περιγράφει πόσο ο πολίτης εκπαιδεύεται στην πόλη, ας παραθέσουμε την ύλη ενός κύκλου μαθημάτων που είναι κοινό σε κάθε ειδικότητα. Μικρά τεχνάσματα καθημερινής ζωής, εξωπαραγωγικές πρακτικές εργασίας, κοινωνική ελιγμή, τεχνική αποκρύψεων και ελεύθερη δημιουργική κερδοφορία διδάσκονται ως απαραίτητα εργαλεία της κοινωνικής ανέλυξης για τον εργάτη του μέλλοντος. Φυσικά, η συγκεκριμένη ύλη αναφέρεται και σε όσους βίωσαν τον μετασχηματισμό, καθώς διοργανώνονται συνεχώς ημερίδες επιμόρφωσης και σεμινάρια πάνω στα εν λόγω αντικείμενα και καθιστούν τη γνώση τους απαραίτητη στην αγορά εργασίας. Και τώρα ας επανέλθουμε στην αρχική πρόταση «Ο πολίτης εργάζεται στην πόλη», για να αποκομίσουμε μια άλλη εικόνα του τοπικού προσδιορισμού, αυτή τη φορά μέσα από τα εργασιακά περιβάλλοντα και τις ποιότητες που προσδίδουν στην πόλη. Χιλιάδες άνθρωποι, τοποθετημένοι σε κόμβους ενός διαφορετικού δικτύου, συμπληρώνουν μια ακόμα πτυχή της αστικής πραγματικότητας του κέντρου της Αθήνας. Στα πλαίσια του νέου εναλλακτικού μοντέλου της καπιταλιστικής ανταλλακτικής οικονομίας, εργάτες κάθε ειδικότητας παράγουν τα απαραίτητα για την εύρυθμη λειτουργία της πόλης και ένα αρκετά μεγάλο πλεόνασμα που επομίζονται οι διοικήσεις των πολυεθνικών. Συγκεκριμένα για το κέντρο, εύκολα μπορούμε να διακρίνουμε δύο μεγάλες κατηγορίες εργασίας, που κάθε μια μπορεί να διαιρεθεί σε αμέτρητες υποκατηγορίες. Η διάκριση αυτή φυσικά δεν προκύπτει από τη χρησιμότητα ή τα κοινά μεγέθη μόχθου που απαιτούνται σε κάθε περίπτωση, αλλά από την ποιότητα των παροχών που απολαμβάνει ο κάθε εργαζόμενος στον ελεύθερο του χρόνο. Οι πρακτικά προνομιούχοι του συνόλου του εργατικού δυναμικού ανήκουν στην κατηγορία Α. Εργάζονται σε χώρους που λόγω της σημασίας των καθηκόντων τους διαθέτουν όλες τις διευκολύνσεις που θα οδηγήσουν στην ταχύτερη διεκπεραίωση των εκάστοτε ζητημάτων που προκύπτουν. Μέσα από αναφορές, οι χώροι μεταλλάσσονται και εξοπλίζονται με κάθε τι που θα κριθεί απαραίτητο. Επιστημονικοί εργάτες σε κλάδους της οικονομίας, του τουρισμού, της εκπαίδευσης, της τεχνολογίας, των δημοσίων σχέσεων, της κοινωνικής διαχείρισης, της έρευνας και σε τομείς του θεάματος έχουν πρόσβαση ανάλογα με το εύρος των αρμοδιοτήτων τους στις περισσότερες ανέσεις που παρέχει ο αστικός χώρος του κέντρου. Είναι η μερίδα των πολιτών που με τις γνώσεις και τις υπηρεσίες τους οργανώνουν και ελέγχουν το πρόγραμμα της ανάπτυξης και της αξιοποίησης της Αθήνας. Λίγο χαμηλότερα σε ποιότητα παροχών, αλλά στην κατηγορία Α, εντάσσεται και το προσωπικό που είναι αρμόδιο για την παροχή των υπηρεσιών ασφάλειας, καθώς και κάποιοι διοικητικοί υπάλληλοι του τομέα της αξιολόγησης. Προκύπτουν ορισμένες διαβαθμίσεις εντός των κατηγοριών. Πολίτες που εργάζονται σε κοινό τομέα βιώνουν πολύ διαφορετικά την πραγματικότητα της πόλης. Η συγκεκριμένη ταξινόμηση, η οποία συχνά οδηγεί και σε κινητικότητα μεταξύ των υποκατηγοριών αλλά και των κατηγοριών, υπαγορεύεται από την πολυεπίπεδη αξιολόγηση. Οι μηχανισμοί της κατατάσσουν τους πολίτες σε τάξεις, επιτρέποντας ή απαγορεύοντας την πρόσβαση στα αγαθά και στους χώρους της ευημερίας. Ακόμα και η κατοίκηση των εργατών ορίζεται μέσα από τη μηνιαία αυτή διαδικασία, δημιουργώντας ένα περιβάλλον αβεβαιότητας για τον προσωπικό τους χώρο. Τίποτα δεν πρέπει να θεωρείται δεδομένο στην καθημερινότητα του πολίτη, ώστε να παραμένει ενεργός και παραγωγικός. Οποιαδήποτε άλλη διαχείριση του εργατικού πληθυσμού θα οδηγούσε σε σταδιακή κατάρρευση στο νέο μοντέλο. Υπό την προοπτική της προαγωγής ή αντίστοιχα της υποβάθμισης, δημιουργείται η ανάγκη και η επιθυμία επιβίωσης με τους καλύτερους δυνατούς όρους. Εκεί αποδεικνύεται ιδιαίτερα χρήσιμη η κατάρτιση που αφορούσε τις εξωπαραγωγικές πρακτικές και αποτελεί πλέον αναγκαίο προσόν.
Το ενδεχόμενο της υποβίβασης από την Α στην κατηγορία Β έχει ολέθριες συνέπειες για τον εργαζόμενο, γιατί πέραν της εναλλαγής του τόπου κατοίκησης, αλλάζει εντελώς και το αντικείμενο της εργασίας του. Η κατηγορία Β συγκεντρώνει όσες ειδικότητες θα απέφευγαν οι πολίτες μιας πόλης που αναπτύσσεται οικονομικά και προσπαθεί να αποκτήσει μια πολυτελή καθημερινότητα. Κάθε λαμπερή εικόνα εύκολα τυφλώνει και κρύβει πράγματα που την περιβάλλουν, όπως μια πηγή φωτός κάνει δυσδιάκριτα όσα βρίσκονται γύρω της. Στην εικόνα της Αθήνας, η πηγή φωτός δεν είναι τόσο ισχυρή ακόμη και οι σκοτεινές εικόνες της καταπίεσης γίνονται εύκολα ορατές αν διαφοροποιήσουμε την οπτική θέασης. Ένα εργατικό δυναμικό πολλές φορές μεγαλύτερο από αυτό της κατηγορίας Α απασχολείται στην κατασκευαστική βιομηχανία, στη διάθεση των προϊόντων και των υπηρεσιών, στην επεξεργασία των προϊόντων, στη συντήρηση των χώρων του κέντρου, στην εξυπηρέτηση των τουριστών και στις μεταφορές. Είναι οι άνθρωποι που δουλεύουν πολύ περισσότερο χρόνο και σε συνθήκες πολύ χειρότερες από αυτές της κατηγορίας Α. Αποτελούν στην ουσία το υπαλληλικό προσωπικό των προνομιούχων εργατών, που δίνει η υλική υπόσταση στη ζητούμενη υπεραξία και την καθιστά δυνατή. Το θέμα της κατοίκησης των εργατών αυτών λύνεται με κάποιες διαβαθμίσεις στην ποιότητα των χώρων που παρέχονται ως ανταμοιβή της εργασίας τους. Από μικρές ανέσεις και δείγματα πολυτέλειας, μέχρι υποτυπώδεις συνθήκες διαβίωσης σε χώρους πολλές φορές ακατάλληλους, ορίζουν ένα δευτερεύον και σε κάποιες περιπτώσεις σχεδόν αόρατο δίκτυο μέσα και γύρω από το κέντρο της πόλης. Τα αγαθά και οι προσβάσιμοι χώροι είναι πολύ περιορισμένοι για όσους ανήκουν στην κατηγορία Β. Άλλωστε και ο ελεύθερος χρόνος τους είναι ελάχιστος. Υπάρχει όμως για όλους η ελπίδα της αξιολόγησης. Μια διαδικασία λίγο διαφορετική από αυτή που περιγράψαμε αποσπασματικά παραπάνω. Προκύπτει κατά κύριο λόγο από το σύνολο των πολιτών που απολαμβάνει την παραγωγή και συντελείται σε καθημερινή βάση. Τα όρια είναι πολύ πιο αυστηρά και το περιθώριο λάθους μικρό. Ξεχωρίζουν και σε αυτή την κατηγορία οι άνθρωποι που έχουν καταφέρει να εμπεδώσουν στην πράξη τους μηχανισμούς της κοινωνικής ανέλυξης. Για αυτούς διαγράφεται πάντα ένα καλύτερο μέλλον, που μπορεί να τους εντάξει στην προνομιούχα τάξη των πολιτών του κέντρου. Για κάποιους άλλους που δεν καταφέρουν να επιτύχουν τους στόχους ή δεν προσαρμόζονται στα νέα δεδομένα, υπάρχει η απόλυτη εξαθλίωση. Καμία παροχή στέγης, καμία θέση εργασίας. Απλή επιβίωση με τα ελάχιστα αναγκαία. Τα ελάχιστα αναγκαία όμως εξαφανίζονται κάποια στιγμή και οι μηχανισμοί αποφασίζουν πως άνθρωποι δεν πρέπει να καταλαμβάνουν χρήσιμο δημόσιο χώρο. Έτσι υπάρχει και αυτή η εικόνα της πόλης. Άλλοτε γίνεται κομμάτι του θεάματος και της περιπετειώδους όψης της Μητρόπολης, με απαγορευμένες ζώνες, εγκληματικότητα, πόρνες και ναρκωτικά, άλλοτε χρησιμοποιείται σαν παραδειγματισμός του συνόλου της εργατικής τάξης και άλλοτε απλά οδηγεί στην απόλυτη παρακμή περιοχές για τη διευκόλυνση της μετέπειτα αξιοποίησής τους. Μια υποκατηγορία ανθρώπων βρίσκεται στη βάση της κοινωνικής πυραμίδας, εργάζεται εν αγνία της και παίζει καθοριστικό ρόλο στην ισορροπία ολόκληρου του συστήματος. Η ισορροπία του συστήματος, ή αλλιώς το έργο του τομέα διοίκησης και διαχείρισης στην πόλη, είναι το κυρίαρχο από τα δίκτυα του κέντρου. Διαπερνά ολόκληρο τον αστικό του χώρο και συνθέτει τις τόσο διαφορετικές πραγματικότητες σε ένα συνεκτικό σύνολο ετεροτήτων. Άνθρωποι απασχολούνται σε ένα ευρύ φάσμα θέσεων, επιτυγχάνοντας με κάθε κόστος την απαραίτητη για την κερδοφόρα ανάπτυξη κοινωνική ειρήνη. Ας επιχειρήσουμε μια ανασύνθεση όσων προηγήθηκαν στο ντοκιμαντέρ, υπό το πρίσμα της πρότασης ο πολίτης διοικείται στην πόλη, με σκοπό μια ακόμα αναπαράσταση της πραγματικότητας μέσα από τις διακλαδώσεις του δεδαλώδους δικτύου της διοίκησης. Η προσπάθεια ανάλυσης του συγκεκριμένου δικτύου οδηγεί σε άτοπο. Το χάος ως θεμελιώδες στοιχείο της πόλης καθιστά αδύνατη τη διερεύνηση τέτοιων μηχανισμών. Το σύστημα δομείται σε ένα καθεστώς ελεύθερης αγοράς, με απεριόριστες προεκτάσεις. Κεντρική εξουσία δεν υπάρχει. Ο πολίτης βιώνει την ελευθερία του συστήματος ως προσωπική του ελευθερία και πλάθει μια πραγματικότητα ανάπτυξης, θεάματος, εργασίας, εκπαίδευσης και αξιοκρατίας. Η αποσπασματική ανάλυση των συγκεκριμένων πτυχών κάνει ορατά κάποια επίπεδα στα οποία αναπτύσσεται η έννοια της πόλης. Τα θεμέλια του συστήματος που την οργανώνει παραμένουν αφανή. Γίνονται όμως αντιληπτά σε κάθε του έκφραση.